και στα πάθη. Έφυγε σαν σήμερα σε ηλικία 47 ετών. Ο αρχιεπίσκοπος του Παρισιού μάλιστα αρνήθηκε τη ρωμαιοκαθολική ερετελεστία της ταφής λόγω της αμετανόητης και αμαρτωλής ζωής της. Τελικά έθαψαν τη σωρότη στο νεκροταφείο Père Lachaise στο Παρίσι, δίπλα στον τάφο της κόρης της, και στην κηδεία της παραβρέθηκαν πάνω από 100.000 άνθρωποι. 18 Σεπτεμβρίου 1946 το Σπουργιτάκι θα επισκεφτεί πρώτη φορά την Αθήνα για μια εμφάνιση στο θέατρο Κοτοπούλη. Ανάμεσα στο κοινό και ο 25χρονος τότε Δημήτρης Χόρν, τον οποίο η Εντί θα γνωρίσει και θα ερωτευθεί και ραμβόλα. «Σ' αγαπώ όπως δεν αγάπησα ποτέ κανέναν, Τάκη. Μου πληγώσει την καρδιά», γράφει σε μια τετρασέλιδη ερωτική επιστολή με ημερομηνία 20 Σεπτεμβρίου 1946 η Πιάφ προς τον Χόρν. «Ξέρω πως είμαι ικανή να τα παρατήσω όλα για σένα», συνεχίζει στην ίδια επιστολή. Από ό,τι ξέρουμε μέχρι σήμερα, ο έρωτας αυτός ήταν χωρίς ανταπόκριση. Η σχέση της με την Ελλάδα θα συνεχιστεί, όχι μόνο καλλιτεχνικά, αλλά και στα προσωπικά της. Το 1962 θα ερμηνεύσει το εμβληματικό τραγούδι του Μίκη Θεοδωράκη «Όμορφη πόλη» για το soundtrack της ταινίας «Οι εραστές του Τερουέρ». Ένα χρόνο νωρίτερα, το καλοκαίρι του 1961, γνωρίζει τον άντρα που έμελε να είναι ο τελευταίος της έρωτας, τον Έλληνα Θεοφάνη Λαμπουκά, κομωτή και τραγουδιστή. Θα παντρευτούν τον Οκτώβριο του 1962, εκείνη ήταν 46 και εκείνος 26. Ήταν ο τρίτος και ο τελευταίος άντρας της. Χιλιάδες Παριζιάνοι μαζεύτηκαν έξω από την Ορθόδοξη Εκκλησία που έγινε ο γάμος και καλύφθηκε τηλεοπτικά και ραδιοφωνικά από όλα τα μέσα της Γαλλίας ως το γεγονός της χρονιάς. Η Πιάφ, ως πιο έμπειρη, ανέλαβε να προωθήσει την καριέρα του, επινοώντας το ψευδώνυμο με το οποίο έγινε γνωστό στο καλλιτεχνικό στερέωμα. Το Τεό Σαραπό, μια παράφραση της λέξης «Σ' αγαπώ». Ο γάμος τους κράτησε μόλις ένα χρόνο, αφού η Εντίθ Πιάφ έφυγε στις 10 Οκτωβρίου του 1963. Ο Θεοφάνης Λαμπουκάς πέθανε το 1970, μετά από ένα τραχαίο ατύχημα, σε ηλικία μόλις 34 ετών. Τάφηκε δίπλα της και η επιγραφή πάνω στον κοινό του στάφο γράφει «Η αγάπη τα κατακτά όλα».